Παρατηρείται μεγάλη αύξηση των γυναικών στον αθλητισμό. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτή? Αρχικά, έρευνες έχουν αποδείξει ότι η Ελλάδα είναι η τέταρτη χώρα της παχυσαρκίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να τονιστεί και θα ήταν καλό όλοι αρχικά να γυμναζόμαστε. Οπότε το γυναικείο φύλο ιδιαίτερα προσέχει και περισσότερο τον εαυτό του και χρειάζεται να γυμνάζεται ώστε να είναι και καλέσθητο. Ο κόσμος δεν πηγαίνει τόσο στα γυμναστήρια. Λόγω οικονομικών στα γυμναστήρια πληρώνουμε και αποφασίζει να βγει στα γήπεδα να παίξει διάφορα αθλήματα, μπάσκετ, βολέι, ποδόσφαιρο. Όπως έχει εξαπλωθεί το γυναικείο φύλο στον επαγγελματικό τομέα, το ίδιο συμβαίνει και στον αθλητικό χώρο. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η αύξηση οφείλεται κυρίως στο marketing που γίνεται όσον αφορά τον αθλητισμό και αυτό που γίνεται τον τελευταίο καιρό με το δρομικό κίνημα το λεγόμενο. Έχει παρακινήσει πέρα από τις γυναίκες όλο το πληθυσμό στην άθληση και κατά συνέχεια αυξάνονται και τα ποσοστά των γυναικών, όπως αυξάνονται και τα ποσοστά όλου του κόσμου παράλληλα. Το γυναικείο πρότυπο τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει και ο αθλητισμός έχει γίνει μια μόδα ώστε οι γυναίκες να βγαίνουν από το σπίτι και να κάνουν κάτι για τον εαυτό τους. Πιστεύω ότι ο αθλητισμός είναι ένας τρόπος εκτόνωσης, οπότε η γυναίκα για να φύγει από τους καθημερινούς πιεστικούς ρυθμούς της διοχετεύει όλη αυτή την πίεση στον αθλητισμό. Αυτή η αύξηση πιστεύω ότι δικαιολογείται εν μέρη, γιατί κατά τη γνώμη μου πιστεύω ότι οι γυναίκες θέλουν να αθλούνται παραπάνω, προσέχουν το κορμί τους περισσότερο ή κάτι τέτοιο δηλαδή και το συνδυάζουν έτσι με το να κάνουν κάποιο άθλημα. Και οι γυναίκες γενικότερα αγαπάνε τον αθλητισμό σε όλα τα αθλήματα. Βλέπουμε ότι και το τελευταίο καιρό υπάρχουν πάρα πολλές μόδες, καινούργια είδη γυμναστικής και διάφορα άλλα προϊόντα που τους αρέσει τέλος πάντων για να έχουν μια αθλητική ζωή και να προσέχουν τη φυσική σου κατάσταση και όλα τα συναφή τέλος πάντων. Στον αθλητισμό οι γυναίκες άρχισαν να συμμετέχουν, διότι θεωρείται καθαρά αντρικό προνόμιο. Η αύξηση πιστεύω ότι οφείλεται στον αγώνα που έκαναν οι γυναίκες για ισότητα. Πιστεύω πως οι γυναίκες όσον αφορά τη συμμετοχή τους στον αθλητισμό ακολουθούν τους άνδρες απλά πολύ πιο αργά, δηλαδή η αύξηση που παρατηρείται έχει χαμηλότερο ρυθμό. Αυτό οφείλεται κυρίως στην προβολή από τα media αλλά και στις ιδιαιτερότητες που έχουν κάποια αθλήματα, οι οποίες θα καθιστούν λιγότερα αποδεκτά στις γυναίκες. Είναι πλέον ανάγκη του ανθρώπου να γυμνάζεται και ειδικότερα εμείς οι γυναίκες το χρειαζόμαστε αυτό, είναι υγεία. Μέσω του σχολικού αθλητισμού παίρνουν τα νεαρά κορίτσια ευκαιρίες και έτσι μπορούν και συμμετέχουν πιο ενεργά σε αθλητικές δραστηριότητες. Και νομίζω ότι πλέον υπάρχει αρκετά καλή κουλτούρα στις οικογένειες και σπρώχνουμε όλοι μαζί, και εγώ είμαι πατέρας και έχω δύο κορίτσια, σπρώχνουμε όσο περισσότερο μπορούμε τα παιδιά μας στον αθλητισμό. Νομίζω ότι αυτό παίζει σημαντικό ρόλο. Θεωρώ ότι οι γυναίκες όσο περνάνε τα χρόνια αρχίζουν να γίνονται εισάξιοι με τους άντρες. Παλιότερο ο αθλητισμός ήταν μόνο ανδρών, πλέον αρχίζει να γίνεται και μπαίνουν στο και οι γυναίκες. Τι διακρίσεις γίνονται ανάμεσα σε άνδρες αθλητές και γυναίκες αθλήτριες? Εντάξει, οι άντρες έχουν προτερήματα γιατί έχουν μια διαφορετική σωματοδομή όπου τους βοηθάει να παρουσιάζουν περισσότερο θέαμα. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν και γυναίκες οι οποίες έχουν αποδείξει κατά τη διάρκεια των ετών και απροσδόκητα αποτελέσματα, τα οποία δεν τα πιστεύανε και όμως είναι ικανές και μπορούν να τα καταφέρουν. Σε αθλήματα όπως το μπάσκετ, το ποδόσφαιρο, σίγουρα ένας άντρας φαντάζομαι ξέρει περισσότερα πράγματα μια γυναίκα και έχει μια γνώμη λίγο πιο ειδική. Η γυναίκα έχει μια γνώμη λίγο πιο σφαιρική, δηλαδή θα πει κάτι πιθανότερο για να το πει, ίσως. Αλλά δεν έχει σημασία, με τον καιρό και με τα χρόνια, αφού υπάρχει αύξηση, μπορεί να βελτιωθείτε κι εσείς και να έχετε μια πιο σωστή γνώμη σε αυτά τα θέματα. Δεν θεωρώ ότι γίνονται διακρίσεις τύπου ρατσιστικές. Οι μόνες διακρίσεις ίσως είναι στο ότι είναι διαφορετικός ίσως ο όγκος προπόνησης λόγω διαφοράς μυϊκής δύναμης. Ο κόσμος παρακολουθεί περισσότερο τους άντρες, γιατί ίσως είναι πιο θεαματικοί οι άντρες, μπορώ να πω, σε κάποια αθλήματα, πιο δυνατοί, βγάζουν περισσότερο χαρακτήρα και αυτό αρέσει στον κόσμο. Αλλά και οι γυναίκες έχουν τα άτου τους, δηλαδή το να πάει να δει κάποιες γυναίκες να αθλούνται δεν νομίζω ότι είναι άσχημο σαν θέαμα. Οι άντρες στον πρωταθλητισμό είναι καλύτερα αμοιβόμενοι από τις γυναίκες, είναι επαγγελματίες, ενώ τα περισσότερα τουλάχιστον ομαδικά αθλήματα όπως είναι το δικό μου το βόλεϊ, οι γυναίκες είναι στον ερασιτεχνικό τομέα.
Εδώ πέρα στη χώρα μας περισσότερο υπάρχει αυτό η διάκριση, γιατί το εξωτερικό και οι άντρες και οι γυναίκες κάνουν όλα τα αθλήματα. Και επειδή έχει τύχει να έχω ζήσει και στην Ισπανία 2 χρόνια, και άντρες και γυναίκες κάνουν όλα τα αθλήματα και γεμίζουν και όλα τα γήπεδα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι. Εγώ αντιμετωπίζω τις αθλήτριές μου σαν επαγγελματίες και ζητάω από αυτές πράγματα που νομίζω ότι μπορούν να ανταποκρίνονται, να τα δώσουν. Δεν θα διαχώριζα ποτέ τον αθλητισμό σε γυναικείο και ανδρικό αθλητισμό. Ο αθλητισμός είναι ένας και η ενασχόληση και των γυναικών και των ανδρών με τον αθλητισμό είναι δικαίωμα. Ας έχουμε τον αθλητισμό ψηλά. Σίγουρα η προβολή, οι αμοιβές και οι χορηγίες είναι πολύ σημαντικές διαφορές που βρίσκουμε ανάμεσα στις γυναίκες και τους άντρες στον αθλητισμό. Πάντα υπήρχε αυτό το άντρες-γυναίκες, ο άντρας είναι πιο πάνω από τη γυναίκα. Πλέον αυτό, θέλοντας ή όχι, οι γυναίκες προσπαθούν και νομίζω ότι καταφέρουν να το καταργήσουν. Όσον αφορά τις διακρίσεις, πιστεύω ότι έχουν μειωθεί από την πλευρά της διαιτησίας τουλάχιστον και γνωρίζω πως υπάρχει συνεχής ζήτηση για διαιτήτριες. Δεν αλλάζει τίποτα μεταξύ τους και οι δύο προσπαθούν για τη σωματική τους κατάσταση και όλοι πιστεύω ότι προσπαθούν να φτάσουν σε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα για την καθημερινότητά τους. Ποια είναι η αντιμετώπιση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Η αντιμετώπιση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι κάτι το οποίο με πονάει ιδιαίτερα, διότι δυστυχώς ασχολούμαστε περισσότερο με τα ανδρικά αθλήματα. Θεωρώ ότι ο γυναικείος αθλητισμός αξίζει προβολής, έχει να προσφέρει θέαμα διαφορετικού είδους, έχει να προσφέρει πνεύμα, γιατί οι γυναίκες μπορεί να μην έχουμε τόσο πολύ τη φυσική δύναμη, ωστόσο έχουμε το μυαλό και το ισορροπούμε έτσι, άρα κάποιος μπορεί να πάρει από εκεί στοιχεία. Μόνο άθλημα που είναι ιδιαίτερα προσβλημένο είναι το γυναικείο πόλο και αυτό λόγω το διακρίσεων, αλλά στην Ελλάδα κάθε θαύμα κρατάει τρεις μέρες, οπότε γιατί είναι από τα αθλήματα που έχουν πάρει πάρα πολλά μετάλλια, έχουν πάρει περισσότερα μετάλλια νομίζω σε ό,τι έχει να κάνει το συλλογικό επίπεδο και σε σωματικά αθλήματα, οπότε τα μέσα ενημέρωσης ασχολούνται μόνο όταν γίνει κάποια επιτυχία, όταν ακουστούν, πάνε στο θέμα για τις μέρες και μετά το ξεχνάνε. Θεωρώ ότι θα ήταν καλύτερο και προς την εικόνα και γενικότερα σαν υγεία του αθλητισμού να δείχνουν περισσότερο και γυναικεία αθλήματα. Λόγω του σεξιστικού ύφους που παίρνει ο γυναικείος αθλητισμός υπάρχει και αντίστοιχη προβολή. Βέβαια εκεί είναι πάλι το ίδιο λάθος ότι προβάλλουν πιο πολύ το σώμα και όχι το άθλημα. Σαν να μην υπάρχει ισορροπία στα δύο αθλήματα, δείχνουν πόσο πιο πολύ ευχαριστούνται το αντρικό παρά το γυναικείο και αυτό βέβαια μπορεί να μειώνει μερικές γυναίκες που να μην θέλουν να αρχίσουν άθλημα κτλ. Ότι και καλά δεν έχουν τόσο προσοχή. Αλλά βέβαια αυτό όσο πάει ο καιρός μου φαίνεται ότι βελτιώνεται κάπως, αλλά και πάλι υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Ακόμα είναι υποβαθμισμένοι σε γυναικεία γυναικείες αθλητικές δραστηριότητες. Αλλά πιστεύω αυτό και πάλι με τον καιρό θα αλλάξει. Θα γίνει δηλαδή ότι οι γυναίκες μπορούν να κάνουν ό,τι μπορούν και άντρες. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η αλήθεια είναι ότι και μπορούν να βοηθήσουν, αλλά μπορούν να βοηθήσουν ακόμα περισσότερο, γιατί το γυναικείο αθλητισμό τον έχουν λίγο αδικήσει. Αναλόγως με το τι κάνουν οι άντρες και οι γυναίκες, τους προβάλλουν στην τηλεόραση, περιοδικά. Είναι αυτό που θα καταφέρει ο καθένας, ανεξαρτήτως άμα είσαι γυναίκα ή άντρας. Η προβολή, όπως ξέρουμε όλοι, είναι περισσότερο στα αντρικά αθλήματα και τα γήπεδα γεμίζουν περισσότερο στα αντρικά αθλήματα. Κάτι που θεωρώ ότι είναι τελείως άδικο, γιατί η ίδια προπόνηση και ο ίδιος σκόπος γίνεται και από τα δύο φύλλα. Οπότε θα πρέπει λίγο με την παρουσία όλων μας και με τη στήριξη όλων μας να ενισχυθεί και ο γυναικείος αθλητισμός.